Όταν λέμε στη Λάρισα Ισάδη, εννοούμε Ισάδη. Τούτο εδώ δεν είναι Ισάδη. Τούτο ταξιδεύουμε τώρα 2-3 ώρες και δεν βλέπεις ουδενά βουνό, ουδενά στον ορίζοντα. Αυτό πώς θα το πούμε? Πες το, Άννα, πώς θα το πούμε? Ορίστε. Είναι και άπλα ο δρόμος. Εδώ βγαίνεις για κάποια πόλη, τα διόδια εξόδου. Όχι, λάθος, είναι σταθμός. Εν τω μεταξύ οι ανεμογεννήτριες κατά χιλιάδες. Εμείς όμως έχουμε δημιουργήσει συνωμοσιολογία ότι όλα γίνονται για κάποιο σκοπό. Ορίστε, κοιτάξτε τη Ισάδη εδώ πέρα. Ίσωμα στο ίσωμα. Για το. Ουδρά, τίποτα, χαμός. Αυτό σε προειδοποιεί ότι έχεις βγει έξω από τον δρόμο. Είναι λίγο... Τώρα εδώ θέλω να περάσω τον Ταλικέρι, μου έχει κολλήσει από πίσω ο Ιταλός Νοστρόμος. Αλλά εγώ τώρα το ανεβάζω λίγο την ταχύτητα, γιατί δεν μου αρέσει να τον βλέπω στο πλάι, θέλω να τον βλέπω στον εσωτερικό καθρέφτη. Να το. Πάμε. Το ίσωμα της Αρκούδας. Εδώ να δείτε καμποχώρια. Που λέμε για τη Λάρισα. Ορίστε. Πάμε. Κλείνω.